Φίλοι μου και πάλι καλησπέρα. Στην προηγούμενη ομιλία άφησα ένα ερώτημα να αιωρείται. Αν αρχίσεις να βλέπεις, τι κάνεις μετά? Σήμερα δεν θα σου δώσω απαντήσεις για το τι να κάνεις. Θα σου δείξω κάτι πιο δύσκολο. Τι πραγματικά συμβαίνει. Και αν το δεις, δεν θα μπορείς να το ξεδείς. Μεγαλώσαμε πιστεύοντας ότι η κοινωνία λειτουργεί για το καλό μας. Οι κανόνες υπάρχουν για να μας προστατεύουν. Το σύστημα είναι ουδέτερο. Αλλά ας ρωτήσουμε κάτι απλό. Αν όλα λειτουργούν σωστά, γιατί τόση δυστυχία? Γιατί τόση πίεση? Γιατί τόση εσωτερική κενότητα? Μήπως δεν είναι φτιαγμένο για αυτό που νομίζεις? Θα το πω απλά. Η ζωή σου είναι ενέργεια. Ο χρόνος σου, η προσοχή σου, η σκέψη σου, το συναίσθημά σου. Αυτά είναι το πραγματικό νόμισμα. Και κάθε μέρα κάποιος το διεκδικεί. Μέσα από τη δουλειά, μέσα από το φόβο, μέσα από τη σύγκριση, μέσα από την ανάγκη για αποδοχή. Και χωρίς να το καταλάβεις, δίνεις τη ζωή σου κομμάτι-κομμάτι. Ποιος κερδίζει? Δεν θα σου πω ονόματα. Δεν χρειάζεται. Ρώτα μόνο. Ποιος ωφελείται όταν είσαι κουρασμένος? Ποιος ωφελείται όταν δεν έχεις χρόνο να σκεφτείς? Ποιος ωφελείται όταν φοβάσαι? Γιατί ένας άνθρωπος που δεν προλαβαίνει, δεν αμφισβητεί, δεν συνδέεται, είναι εύκολος να καθοδηγηθεί. Η μεγαλύτερη παγίδα δεν είναι τα χρήματα, δεν είναι οι νόμοι, δεν είναι καν οι συνθήκες. Η μεγαλύτερη παγίδα είναι αυτή. Να πιστέψεις ότι δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Ότι έτσι είναι η ζωή. Ότι όλοι έτσι ζουν. Ότι δεν αλλάζει τίποτα. Και εκεί τελειώνουν όλα. Όχι γιατί δεν υπάρχει διέξοδος, αλλά γιατί σταμάτησες να την ψάχνεις. Αν έχεις φτάσει μέχρι εδώ, κάτι μέσα σου ήδη αντιδρά. Μια φωνή που λέει κάτι δεν κολλάει. Μην την αγνοήσεις, γιατί αυτή η φωνή είναι το πρώτο ρήγμα και μέσα από αυτό το ρήγμα αρχίζει να περνά το φως. Θα σου κάνω μια ερώτηση και θέλω να είσαι ειλικρινής. Αν αύριο συνεχίσεις ακριβώς την ίδια ζωή χωρίς καμία αλλαγή, πού θα είσαι σε 5 χρόνια? Και πιο σημαντικό, ποιος θα είσαι? Γιατί δεν αλλάζει μόνο η ζωή σου, αλλάζει αυτό που γίνεσαι. Σιγά σιγά αθόρυβα. Μέχρι που μια μέρα δεν αναγνωρίζεις τον εαυτό σου. Δεν θα σου πω τι να κάνεις. Όχι ακόμα. Γιατί αν δεν νιώσεις την πίεση, δεν θα κινηθείς. Αλλά θα σου πω αυτό.
Υπάρχουν άνθρωποι που βλέπουν. Υπάρχουν άνθρωποι που αρνήθηκαν να συνεχίσουν έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που έκαναν το επόμενο βήμα και δεν είναι διαφορετικοί από σένα. Η μόνη διαφορά, δεν γύρισαν πίσω όταν τον κατάλαβαν. Φίλες και φίλοι, όταν δείτε την αλήθεια, έχεις μόνο δύο επιλογές. Να κάνεις ότι δεν την είδες ή να αλλάξεις τα πάντα. Για άλλη μια εκπομπή, σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλό βράδυ.